Καλώς ήρθατε πάλι πίσω εδώ στο κανάλι μου Giovanni Ioannou. Σήμερα έχω για σας ένα βίντεο που θα αναλύσουμε την αλήθεια πίσω από τα ψέματα που κυκλοφορούν στον κόσμο της φωτογραφίας. Θα πιάσουμε ένα θέμα που αρκετούς τους πονάει, το μύθο του full frame αισθητήρα και της επαγγελματικής φωτογραφίας. Αλλά δεν θα σταματήσουμε μόνο εκεί, θα μιλήσουμε επίσης για άλλη μια μάστιγα της εποχής, τους YouTuber και τους ιντερνετικούς ειδικούς που δίνουν συμβουλές φωτογραφίας χωρίς να έχουν καμία απολύτως εμπειρία στον πραγματικό κόσμο, γιατί όπως φαίνεται σήμερα μπορεί να αγοράσει ο καθένας ένα μικρόφωνο και μια κάμερα και να γίνει αυτόματα ειδικός. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά λοιπόν. Full frame φωτογραφική μηχανή, γιατί όλοι έχουν πάθει αιμονή με αυτή τη μηχανή. Κάποιοι νομίζουν ότι είναι το ιερό δεσκοπότηρο της φωτογραφίας. Είσαι ερασιτέχνης φωτογράφος, πάρε μια full frame φωτογραφική μηχανή και θα βγάζεις αριστουργήματα. Είσαι επαγγελματίας, αν δεν έχεις full frame δεν μετράς καθόλου. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Ο μεγαλύτερος αισθητήρας έχει ορισμένα πλεονεκτήματα, πιο καθαρές εικόνες σε χαμηλό φωτισμό, μεγαλύτερο δυναμικό εύρος, μικρότερο βάθος πεδίου, ωραία μέχρι εκεί, αλλά ποιος σας είπε ότι αυτά κάνουν τη διαφορά? Αν δεν ξέρεις τι κάνεις, ο καλύτερος εξοπλισμός του κόσμου δεν μπορεί να σε σώσει. Οπότε ένας κακός φωτογράφος με full frame μηχανή παραμένει ένας κακός φωτογράφος. Και τώρα πάμε στους αγαπημένους μου επαγγελματίες. Ξέρετε, αυτούς τους τύπους που θα τους βρείτε σε κάθε φωτογραφικό φόρουμ, σε κάθε ομάδα στο Facebook, να κάνουν τις ίδιες βαρετές ερωτήσεις περί Sony Canon για επαγγελματική δουλειά και επαγγελματική φωτογραφία. Τι ISO αντέχει αυτή η κάμερα, τι ISO αντέχει άλλη κάμερα, τι ISO αντέχει η επόμενη κάμερα, τι δυναμικό εύρος έχει αυτή η κάμερα, να πάρω full frame, να πάρω κομμένο αισθητήρα. Κανείς από αυτούς όμως δεν ρωτάει για σύνθεση, για φως, για το πώς να βγάλει μια ιστορία μέσα από τη φωτογραφία του. Όχι, γιατί αυτά είναι δύσκολα. Είναι πιο εύκολο να ζητήσει τα specs και τα γραφήματα παρά να βελτιώσει τη ματιά του. Όταν η καλύτερη δουλειά σου είναι ένα θολό πορτρέτο με μποκέ πίσω, αρκετό μποκέ, τότε έχεις μπερδέψει την αισθητική με το βάθος πεδίου. Και τώρα οι αγαπημένοι μου όλων οι YouTuber. Ξέρετε, αυτοί που πετάγονται σε κάθε γωνία του ίντερνετ με τις απόλυτες απόψεις τους για το τι είναι καλό και τι όχι. Αυτή η κάμερα είναι η καλύτερη, ο φακός αυτός είναι απαραίτητος για να γίνεις επαγγελματίας. Δείτε πώς να τραβήξετε φωτογραφία σαν επαγγελματία σε 5 λεπτά. Πραγματικά όμως δεν μπορώ να καταλάβω ποιος τους έδωσε το δικαίωμα να μιλάνε. Οι περισσότεροι από αυτούς δεν έχουν βγάλει ούτε μια φωτογραφία που να αξίζει, δεν έχουν δουλέψει ποτέ σε πραγματικές συνθήκες, με πραγματικούς πελάτες, σε καταστάσεις όπου πρέπει να δώσεις λύσεις γρήγορα, αλλά αυτό δεν τους σταματάει, βγάζουν βίντεο για εξοπλισμό, κάνουν unboxing και μιλάνε για specs με τέτοια σιγουριά που νομίζουν ότι εργάζονται στην NASA πραγματικά. Το πιο αστείο είναι ότι πολλοί από αυτούς δεν καταλαβαίνουν πώς να χρησιμοποιήσουν το φως ή να συνθέσουν μια καλή εικόνα. Το μόνο που ξέρουν να αναπαράγουν είναι τα φυλάδια marketing των εταιριών. Και ξέρετε, αυτό γίνεται γιατί είναι εύκολο να μιλάς για τεχνολογία, αλλά πολύ δύσκολο να μιλήσεις για τέχνη. Ας μιλήσουμε τώρα λίγο για τις μάρκες, γιατί εδώ τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο γελία. Έχετε δει αυτούς που υποστηρίζουν τη μάρκα τους σαν να είναι ποδοσφαιρική ομάδα, με Canon ή τίποτα, Sony είναι το μέλλον, η Nikon έχει τα καλύτερα χρώματα. Μιλάμε για ανθρώπους που έχουν κάνει τις κάμερες θρησκεία πραγματικά. Αν δεν έχεις τη δική του μάρκα, είσαι μικρός. Είσαι πολύ μικρός. Αν δεν συμφωνείς ότι η Sony είναι η καλύτερη επιλογή για βίντεο, τότε προφανώς δεν έχεις ιδέα. Πραγματικά, αν δεν έχεις Sony, δεν μπορείς να τραβήξεις καλό βίντεο. Αν βέβαια τολμήσεις να πεις ότι χρησιμοποιείς Panasonic ή ο Θεός φυλάξει Olympus, κοιτάνε σαν να είσαι εξωγήινος πραγματικά. Δεν μπορεί να έχεις κάτι τόσο κατώτερο. Κάθε σύστημα βέβαια έχει τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματά του. Δεν υπάρχει τέλεια κάμερα. Υπάρχει κάμερα που ταιριάζει στις ανάγκες τις δικές σου ή τις δικές μου ή του καθενός. Αν δεν το καταλάβεις αυτό, τότε το χόμπι σου είναι να μαζεύεις εξοπλισμό και όχι να φωτογραφίζεις. Τώρα θα σας πω γιατί οι full frame είναι τόσο υπερτιμημένες. Πρώτον, γιατί είναι το marketing στη μέση. Οι εταιρείες θέλουν να πιστεύουμε ότι ο μεγαλύτερος αισθητήρας είναι καλύτερος και θα μας κάνει επαγγελματίες. Στην πραγματικότητα, ο μεγαλύτερος αισθητήρας δεν κάνει κάτι τρομερό στη δουλειά μας ή στη δουλειά σας και με έναν 4 τρίτα αισθητήρα ή έναν crop αισθητήρα θα είχαμε κάνει μια χαρά τη δουλειά μας.
Και επίσης δεν παρατηρείς εύκολα τις διαφορές ανάμεσα σε έναν full frame και έναν crop αισθητήρα. Αν ανεβάσεις φωτογραφίες σου στα social media, Instagram ή τις τυπώσεις σε μικρό μέγεθος, θα πρέπει να τυπώσεις μεγάλες φωτογραφίες για να καταλάβεις τη διαφορά που έχει ένας full frame αισθητήρα. Στις περισσότερες δουλειές και με έναν 4/3 αισθητήρα είτε με έναν crop αισθητήρα τις κάνεις. Το άλλο θέμα που με εξοργίζει πάρα πολύ τον τελευταίο καιρό είναι αυτοί οι επαγγελματίες, influencer, που στην πραγματικότητα είναι πολιτές εξοπλισμού. Καθημερινά βομβαρδίζουν το ίντερνετ με καινούργιες φωτογραφικές μηχανές, καινούργιους φακούς, κάνουν unboxing. Πού είναι οι φωτογραφίες τους, τι είναι οι επαγγελματικές τους φωτογραφίες, πού είναι. Όλες οι φωτογραφίες που ανεβάζουν είναι από unboxing. Οπότε ας ξεκαθαρίσουμε κάτι πολύ βασικό. Το να είσαι φωτογράφος δεν έχει καμία σχέση με τον εξοπλισμό που έχεις ή που θα αγοράσεις. Έχει να κάνει με το πώς βλέπεις εσύ ή πώς θέλεις να πεις στον άλλον κάτι μέσα από τη φωτογραφία σου. Αν αγοράζεις εξοπλισμό για να νιώσεις φωτογράφος, έχεις χάσει το νόημα πραγματικά. Τώρα ας μιλήσουμε λίγο για τους ανθρώπους που μέχρι πριν λίγους μήνες δεν ήξεραν τι θα πει διάφραγμα, δεν ήξεραν τι θα πει κλίστρο και τώρα ξαφνικά έχουν γίνει όλοι ειδικοί και τους βλέπεις να κάθονται μπροστά σε μια κάμερα με το ωραίο τους μικρόφωνο, το φωτισμό τους που μοιάζουν λες και είναι μέσα σε δισκοτέκ, κάτι παρόμοιο με μένα, και να μιλάνε με ύφος σαν να έχουν δουλέψει 20 χρόνια και πάνω στη φωτογραφία και έχουν κάνει τις εκθέσεις τους σε διεθνείς μουσεία. Αλλά μην τους ρωτήσουμε κάτω από βίντεο τους σε σχόλιο κάτι δύσκολο, όπως πώς φωτογραφίζω για παράδειγμα σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού χωρίς τρίποδο. Θα καταλήξουν να σου απαντάνε στο σχόλιο ότι πήγαινε στο Instagram τους και δες μια φωτογραφία που έχουν ανεβάσει από τον μπαλκόνι τους με αυτόματο και αν προσέξεις καλύτερα ότι αυτό είναι λάθος και όχι αυτό είναι σωστό, και ξανααναμασιμένα πράγματα από ξένα κανάλια στο YouTube από το εξωτερικό. Και μην ξεχνάμε το καλύτερο μέρος της δουλειάς τους όλης πλέον για τα καινούργια κανάλια φωτογραφίας είναι το unboxing, να ανοίξουν καινούργιες φωτογραφικές μηχανές. Πραγματική φωτογραφία όμως δεν είναι μέσα στο στούντιο, δεν είναι το unboxing, είναι έξω, είναι το να πας έξω, να βγάλεις φωτογραφίες, να ανεβάσεις, να δούμε και τη δουλειά σου, όχι μόνο να ανεβάσεις καινούργιες φωτογραφικές μηχανές και να μας λες Sony καλύτερη ή Canon καλύτερη. Αλλά βέβαια γιατί να το κάνουν αυτό όταν φαίνεται ότι οι περισσότερες προβολές έρχονται από βίντεο με τίτλους όπως η καλύτερη κάμερα για το 2025. Οπότε 1000 φορές να δείχνουν κάμερες παρά να μας δείχνουν κάτι από τέχνη, από το πώς να βγάλεις φωτογραφίες. Βέβαια αυτό που μου αρέσει περισσότερο με όλους αυτούς είναι ότι ο ενθουσιασμός που έχουν μπορεί να κάνουν ένα βίντεο για την πιο basic κάμερα, για την πιο απλή κάμερα και να λένε παιδιά αυτό είναι ό,τι καλύτερο έχω δει στη ζωή μου. Δεν το πιστεύω, είναι το καλύτερο εργαλείο, θα σου κάνει πάρα πολύ εύκολα τη δουλειά. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω πώς ενθουσιάζονται τόσο πολύ. Και βέβαια δεν λείπουν αυτές οι κλισέ εκφράσεις που ακούμε σε κάθε βίντεο. Αυτός ο φακός έχει πιο ωραίο μποκέ, το focus αυτής της κάμερας είναι ότι καλύτερο, το δυναμικό εύρος είναι καταπληκτικό. Ήθελα να ξέρω αυτά που λένε εκείνη τη στιγμή ξέρουν τι σημαίνουν ή απλά τα λένε για να εντυπωσιάσουν όσους είναι ανίδεοι από φωτογραφία και πρώτη φορά βλέπουν το βίντεο. Η φωτογραφία δεν έχει καμία σχέση με το να κάθεσαι μπροστά σε μια κάμερα και να μιλάς για εξοπλισμό. Είναι να βγαίνεις στον κόσμο, να βλέπεις το φως, να κατανοείς τη σύνθεση, να κυνηγάς τη στιγμή. Όλοι αυτοί οι YouTuber που κάνουν βίντεο με τίτλους όπως μάθε φωτογραφίες σε 10 λεπτά δεν έχουν ιδέα τι λένε πραγματικά. Η φωτογραφία είναι τέχνη και η τέχνη θέλει χρόνο. Δεν μαθαίνεται από έναν άνθρωπο η φωτογραφία διαβάζοντας ένα manual της κάμερας και νομίζοντας αυτόματα ότι έχει γίνει ειδικός. Δεν γίνεσαι έτσι φωτογράφος. Οπότε μια φιλική συμβουλή για όλους αυτούς που νομίζουν ότι ξέρουν από φωτογραφία και βγαίνουν και κάνουν βίντεο. Το καλύτερο είναι να σταματήσετε να μιλάτε για πράγματα που δεν ξέρετε και μην μας λέτε συνέχεια για φωτογραφικές μηχανές, για ISO και όλα αυτά. Και να καταλήξουμε στο ότι η φωτογραφία είναι τέχνη και όχι τεχνολογία. Δεν έχει σημασία τι φωτογραφική μηχανή θα αγοράσεις, έχεις, είτε θα σου πω εγώ να αγοράσεις. Σημασία έχει το βλέμμα σας, το βλέμμα το δικό μου, το βλέμμα το δικό σου, το τι βλέπεις, η δημιουργικότητά μας, η ικανότητά μας να βλέπουμε τον κόσμο διαφορετικά μέσα από την κάμερα, να βγάζουμε διαφορετικές φωτογραφίες και δεν χρειάζεται να κυνηγάμε εξοπλισμό και γνώμες από YouTuber που μέχρι χτες δεν είχαν ιδέα από φωτογραφικό εξοπλισμό και ξαφνικά πήραν μια κάμερα και έχουν αρχίσει και κάνουν βίντεο και μας λένε ότι τι είναι το καλύτερο, ας πούμε.
Ξαφνικά μάθαν όλοι, γίναν όλοι φωτογράφοι και επαγγελματίες. Κι άλλο ένα μήνυμα για όλους εσάς που θέλετε να το παίζετε ειδικοί με τη φωτογραφία. Σταματήστε σας παρακαλώ πολύ να μιλάτε και να κάνετε βίντεο και ξεκινήστε να δημιουργείτε φωτογραφίες, να βλέπουμε το υλικό σας, να βλέπουμε τι μπορείτε να κάνετε και σταματήστε να το παίζετε ειδικοί μέσα από βιντεάκια. Και να θυμάστε ότι η κάμερα δεν κάνει το φωτογράφο. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, αφήστε ένα σχόλιο σας από κάτω και αν δεν σας άρεσε αυτό το βίντεο, τι να σας πω, γράψτε μας στα σχόλια τι δεν σας άρεσε. Εμάς τα σχόλια μας αρέσουν, είτε είναι καλά είτε όχι. Λοιπόν, σας χαιρετώ, τα λέμε σε επόμενο βίντεο πολύ σύντομα και καλή χρονιά. Ξέχασα να πω στην αρχή του βίντεο καλή χρονιά. Το 2025 μπήκε με πολλές αλήθειες για κάποιους. Γεια σας.